Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στο 4ο διαδικτυακό σεμινάριο που διοργανώνει ο Σύλλογος Ασθενών με Μικρανία και Κεφαλαργία Ελλάδος. Αυτή η σειρά σεμιναρίων εντάσσεται στις προσπάθειες που κάνει ο Σύλλογος να καλύψει όσο είναι δυνατόν το κενό ενημέρωσης που υπάρχει για τις κεφαλαργίες τόσο στο γενικό πληθυσμό όσο και στους ασθενείς. Στο σημερινό διαδικτυακό μας σεμινάριο, ο επιστημονικός σύμβουλος του Συλλόγου, εξειδικευμένος στις κεφαλαργίες νευρολόγος κ. Μιχάλης Βικελής, θα μας μιλήσει για την κλινική εικόνα της μικρανίας. Ποια είναι τα συμπτώματα που θα οδηγήσουν το θεράποντα γιατρό να διαγνώσει μικρανία, πόσα είδη μικρανίας υπάρχουν και πότε ο ασθενής πρέπει να επισκεφθεί νευρολόγο. Σε όλα τα παραπάνω ερωτήματα θα μας απαντήσει ο κ. Βικελής, τον οποίο και ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά για την πολύτιμη βοήθεια που προσφέρει στο Σύλλογο. Στο δεύτερο μέρος του διαδικτυακού μας σεμιναρίου θα σας παρουσιάσουμε μερικά από τα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για την ημικρανία στην Ελλάδα σήμερα, τα οποία και θα σχολιάσουμε επίσης με τον κύριο Βικελή. Τα στοιχεία αυτά συγκεντρώθηκαν από το Σύλλογο μέσα από τη μεγάλης κλίμακας πανελλήνια διαδικτυακή δημοσκόπηση που σχεδίασε και πραγματοποίησε ο Σύλλογος κατά την περίοδο 1η έως 20 Ιουλίου του 2020. Στην έρευνα που είχε τίτλο «Η ημικρανία στην Ελλάδα 2020» πήραν μέρος πάνω από 2.100 ημικρανικοί ασθενείς, οι οποίοι απάντησαν σε ερωτήσεις για τα χαρακτηριστικά της ημικρανίας τους, το πώς επηρεάζει τη ζωή τους και τον τρόπο που την αντιμετωπίζουν σήμερα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Κατερίνα Κουρούδη, μέλος του Συλλόγου και εκπρόσωπο του Συλλόγου μας στη Θεσσαλονίκη, για την πολύτιμη βοήθειά της στο σχεδιασμό της έρευνας αλλά και της επεξεργασίας των αποτελεσμάτων. Και να καλέσουμε τον κύριο Βικελή για το πρώτο μέρος του σημερινού διαδικτυακού μας σεμινάριου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κύριε Μπίλια, και βέβαια το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Ασθενών με Μικρανία και Κεφαλαργία Ελλάδος. Καταρχάς, θα ήθελα να ξεκινήσω τη σημερινή μου παρουσίαση λέγοντας ότι η μικρανία είναι μία πάθηση. Δεν πρόκειται λοιπόν για ένα ήπιο σύμπτωμα, για ένα ενόχλημα ή για ένα έντονο πονοκέφαλο, αλλά για μία πάθηση αυτή καθεαυτή. Το πρόβλημα στην ημικρανία φαίνεται ότι είναι εκγενετής, οφείλεται δηλαδή σε κληρονομικούς λόγους και φαίνεται πως τα νευρικά κύτταρα των ανθρώπων που έχουν την ημικρανία έχουν κληρονομήσει από τους γονείς μία τάση για αυξημένη διέγερση. Αυτό σημαίνει με άλλα λόγια ότι ερεθίσματα που στους περισσότερους ανθρώπους δεν θα προκαλούσαν κάτι, όταν φτάσουν στον εγκέφαλο των ημικρανικών ανθρώπων μπορούν να ενεργοποιήσουν νευρικά κύτταρα και νευρικές οδούς και τελικά μετά από ώρες ή και μέρες και μετά από μια αλληλουχία γεγονότων να έχουμε αυτό που όσοι έχουμε γνωρίσει ξέρουμε ότι είναι μια ημικρανική κρίση. Ξέρουμε λοιπόν ότι στον εγκέφαλο των ημικρανικών ανθρώπων υπό κάποιες προϋποθέσεις και υπό κάποιες συνθήκες γεννιέται ένα φαινόμενο το οποίο λέγεται φλοιώδης μετακινούμενη καταστολή. Και είναι ένα κύμα καταστολής το οποίο μετακινείται αργά κατά μήκος του εγκεφάλου. Συνήθως ξεκινάει από το πίσω μέρος του εγκεφάλου που βρίσκεται ο λεγόμενος οπτικός φλοιός, δηλαδή το σημείο του εγκεφάλου όπου αντιλαμβανόμαστε τα οπτικά ερεθίσματα, όπου είναι η όρασή μας και μετακινείται προς τα μπροστά. Γι' αυτό και σε πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν ημικρανική άβρα, το σύμπτωμα της ημικρανικής άβρας είναι κάποια φώτα, κάποιες γραμμές, κάποια περιοχή του οπτικού πεδίου που χάνεται και καθώς ο χρόνος περνάει, το σχήμα του οπτικού πεδίου που χάνεται αλλάζει και σιγά σιγά σβήνει. Αυτή η μετακίνηση αυτού του κύματος της καταστολής κατά μήκος του εγκεφάλου εξηγεί σε κάποιους άλλους ανθρώπους που έχουν αισθητική άβρα ή άβρα από το λόγο, γιατί πριν ξεκινήσει η μικρανία και μετά το οπτικό φαινόμενο, έρχεται ένα μούδιασμα που ξεκινάει από τα δάχτυλα του χεριού και ανεβαίνει προς τα πάνω, φτάνοντας ως το στόμα ή το πρόσωπο, ή κάποιοι άλλοι έχουν μια διαταραχή του λόγου, μη μπορώντας να βρούνε σωστά τις λέξεις και να εκφραστούν, ή μη μπορώντας να καταλάβουν σωστά αυτά που τους λένε οι υπόλοιποι άνθρωποι. Ως φαινόμενο, η ημικρανία έχει κάποια στάδια. Το κυριότερο στάδιο που αντιμετωπίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι με ημικρανία είναι το στάδιο της κρίσης, το στάδιο του πόνου. Πρόκειται λοιπόν για την εμφάνιση ενός πόνου στο κεφάλι, ενός πονοκεφάλου λοιπόν, αλλά με ειδικά χαρακτηριστικά. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι η ημικρανία μπορεί να εντοπίζεται σε οποιοδήποτε μέρος του κεφαλιού. Ξέρουμε ότι στην τυπική περίπτωση αφορά την περιοχή του ματιού, του κροτάφου, του μετώπου, αλλά πάρα πολύ συχνά μπορεί να εμφανίζεται και στο πίσω μέρος του κεφαλιού, αυτό που λέμε ηνιακή χώρα, στην κορφή του κεφαλιού ή σε κάποιες περιπτώσεις να αφορά και την περιοχή του προσώπου, του στόματος ή των δοντιών. Αυτά είναι χρήσιμο να τονιστούν, γιατί ειδικά σε ανθρώπους που η ημικρανία ξεφεύγει από την τυπική εντόπιση, γίνεται πάρα πολλές φορές το λάθος της καθυστερημένης διάγνωσης, καθώς θεωρείται ότι άλλες παθήσεις μπορούν να φταίνε για το πρόβλημα του πόνου που δημιουργείται και όχι η μικρανία.
Αν ο πόνος εντοπίζεται στο πρόσωπο, πολλοί σκέφτονται την ιγμωρίτιδα ή τα προβλήματα των δοντιών. Αν ο πόνος εντοπίζεται στο πίσω μέρος του κεφαλιού, πολλοί σκέφτονται τα προβλήματα του αφιένα, ενώ κάλλιστα ο πόνος μπορεί να είναι ημικρανία. Το στάδιο του πόνου στους περισσότερους ανθρώπους με ημικρανία εξελίσσεται σταδιακά. Χρειάζονται λίγες ώρες συνήθως από την πρώτη εμφάνιση του πόνου μέχρι το σημείο που ο πόνος πια γίνεται αρκετά δυνατός. Και πράγματι, στην ημικρανία ο πόνος μπορεί να γίνει πολύ δυνατός. Οι περισσότεροι ημικρανικοί άνθρωποι, όταν ο πόνος φτάσει στην κορύφωσή του, τον βαθμολογούν πάνω από 8, 9 ή ακόμα και 10 σε μια δεκαβάθμια κλίμακα πόνου. Ένα τυπικό χαρακτηριστικό του ημικρανικού πόνου, αλλά όχι παρόν σε όλους τους ανθρώπους με ημικρανία, είναι ο σφιγμώδης χαρακτήρας. Αυτό δηλαδή που θα μπορούσαμε να πούμε απλά ότι ο ασθενής αισθάνεται σαν να χτυπάει ρυθμικά ο πόνος του ή σαν να ακολουθεί το ρυθμό της καρδιάς του. Ένα άλλο τυπικό χαρακτηριστικό του ημικρανικού πόνου, που και αυτό δεν βρίσκεται σε όλους τους ανθρώπους, είναι η μετακίνησή του. Ο πόνος μπορεί να ξεκινάει από κάποιο σημείο και να απλώνεται σε περισσότερα σημεία ή και να αλλάζει πλευρά στο κεφάλι, και αυτό μπορεί να γίνεται μέσα σε μία κρίση, ή ο πόνος μπορεί από τη μία πλευρά να υπάρχει σε μία κρίση και σε μία επόμενη κρίση σε άλλο σημείο, σε άλλη πλευρά του κεφαλιού. Σε γενικές γραμμές, μπορούμε να πούμε με αρκετά μεγάλη ασφάλεια ότι αν ένας άνθρωπος παρουσιάζει υποτροπιάζοντες πονοκεφάλους που αλλάζουν εντόπιση και πρόκειται για δυνατό πόνο που εμποδίζει τις δραστηριότητες ενός ανθρώπου, είναι πάρα πολύ πιθανό να πρόκειται για ημικρανία. Στην ημικρανική κρίση όμως δεν υπάρχει μόνο πόνος. Υπάρχουν και τα λεγόμενα συνοδά συμπτώματα, τα οποία είναι πάρα πολύ καθοριστικά και πάρα πολύ χαρακτηριστικά για την ημικρανία. Το πρώτο από αυτά είναι η ενόχληση από το φως. Οι περισσότεροι άνθρωποι με ημικρανία έχουν ενός βαθμού ενόχληση στο φως, η οποία μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να είναι ήπια και κάποιος άνθρωπος να προτιμάει απλώς να ήθελε να είναι σε ένα σχετικά πιο σκοτεινό περιβάλλον, ενώ σε κάποιους μπορεί να φτάνει την απόλυτη αποστροφή στο φως και την ανάγκη για πλήρη συσκότηση. Το δεύτερο είναι η ενόχληση από τους ήχους. Και πάλι με τον ίδιο τρόπο, υπάρχουν άνθρωποι με ημικρανία που απλά θα θέλανε ένα πιο ήσυχο περιβάλλον και υπάρχουν και κάποιοι άλλοι, στους οποίους ακόμα και ο παραμικρός ήχος είναι δυσβάστακτος και αναγκάζονται να περιορίζονται σε ένα ήσυχο απομονωμένο περιβάλλον. Δεν είναι καθόλου σπάνια η ενόχληση από τις οσμές, οι οποίες πέρα από το ότι σε κάποιους ανθρώπους με ημικρανία μπορούν να ξεκινήσουν μια κρίση, σε ανθρώπους που έχουν μια κρίση σε εξέλιξη μπορεί να είναι εξαιρετικά δυσάρεστες και να μην τις θέλουμε καθόλου να τις νιώθουμε. Η τάση για εμετό, δηλαδή το ανακάτεμα στο στομάχι και ο εμετός, είναι επίσης τυπικά χαρακτηριστικά μιας κρίσης ημικρανίας. Μια κρίση ημικρανίας, βάσει της βιβλιογραφίας, κρατάει από λίγες ώρες, όχι λιγότερες από 4 ή 5 ώρες, εφόσον δεν πάρει βέβαια κάποιος φάρμακο, έως και 3 μέρες. Ενώ στην πράξη ξέρουμε ανθρώπους που καθώς ο πόνος μπορεί να αλλάζει πλευρά, μπορεί να κάνουν κρίσεις που κρατάνε παραδείγματος χάρη 3 μέρες στη μία πλευρά του κεφαλιού και εν συνεχεία ο πόνος να αλλάζει πλευρά και να υπάρχουν άλλες 3 μέρες στην άλλη πλευρά του κεφαλιού. Αυτή είναι η κυριότερη φάση της ημικρανίας που σχεδόν όλοι οι άνθρωποι με ημικρανία βιώνουν. Υπάρχουν και άλλα στάδια που δεν είναι πάντα αντιληπτά ή δεν είναι παρόντα σε όλους τους ανθρώπους. Το κυριότερο από αυτά είναι το στάδιο της άβρας. Άβρα στην ημικρανία υπάρχει σε λιγότερους από 1 στους 4 ημικρανικούς. Κάποια στοιχεία από την Ελλάδα δείχνουν ότι είναι μόνο 1 στους 10. Και δεν μιλάμε με τον όρο άβρα για ένα γενικό σύμπτωμα ότι επίκειται μια ημικρανική κρίση ή μια δυσφορία, αλλά για πολύ συγκεκριμένα οπτικά, όπως είπα νωρίτερα, αισθητικά συμπτώματα από το λόγο ή συμπτώματα από την κίνηση. Τα συμπτώματα της άβρας κρατάνε μέχρι 1 ώρα το καθένα από αυτά και στις περισσότερες περιπτώσεις προηγούνται τις κρίσεις της ημικρανίας, ενώ σε κάποιες λιγότερες περιπτώσεις μπορεί να έρχονται παράλληλα με τον πόνο ή μετά τον πόνο. Ένα άλλο στάδιο της ημικρανίας, το οποίο είναι παρόν σε αρκετούς ανθρώπους, αλλά δεν είναι πάντα αντιληπτό, είναι το στάδιο των πρόδρομων συμπτωμάτων. Στο στάδιο αυτό, που μπορεί να υπάρχει ώρες ως και λίγες μέρες πριν την εκδήλωση του ημικρανικού πόνου, οι άνθρωποι μπορεί να έχουν διάφορα συμπτώματα, τα οποία είναι ενδεικτικά τελικά όταν το ξέρουμε ότι επίκειται μια κρίση ημικρανίας, η οποία ουσιαστικά ήδη έχει ξεκινήσει στον εγκέφαλο αυτού του ανθρώπου, αλλά δεν υπάρχει πόνος. Μπορεί να υπάρχει όμως ευερεθιστότητα, εύκολη κόπωση, ανάγκη για συγκεκριμένη τροφή, συχνά για γλυκό, χασμουριτά, υπνηλία, κάποιες αλλαγές που μετά από επανειλημμένες κρίσεις πολλοί ημικρανικοί μπορεί να καταλάβουν ότι τελικά δεν πρόκειται για κάποια τυχαία συνύπαρξη, αλλά για τα πρόδρομα στάδια της ημικρανίας. Αρκετά χαρακτηριστικό στα πρόδρομα συμπτώματα είναι σε πολλούς ανθρώπους η ανάγκη για γλυκό
η οποία τις περισσότερες περιπτώσεις βρίσκει τη λύση της στο να φάει κάποιος μια σοκολάτα και εκ των υστέρων την άλλη μέρα εμφανίζεται μια κρίση ημικρανίας και μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι η σοκολάτα προκάλεσε την κρίση, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι η κρίση είχε ξεκινήσει, ως πρόδρομο σύμπτωμα υπήρχε ανάγκη για γλυκό και απλώς ο άνθρωπος, σαν εύκολη λύση, διάλεξε να φάει μια σοκολάτα. Ένα άλλο συχνό πρόδρομο σύμπτωμα είναι ο πόνος ή το πιάστημα στην περιοχή του πίσω μέρους του κεφαλιού του αφιένα, που σε πάρα πολλούς ανθρώπους ερμηνεύεται ότι υπήρχε πόνος στον αφιένα και την άλλη μέρα ήρθε η ημικρανία, άρα ο αφιένας προκάλεσε την ημικρανία, ενώ αυτό που ισχύει σε πάρα πολλές περιπτώσεις, όπως είπα, είναι ότι ο πόνος στον αφιένα είναι πρόδρομο σύμπτωμα της ημικρανίας. Μετά την ημικρανική κρίση υπάρχει το στάδιο των οπισθόδρομων συμπτωμάτων, δηλαδή το συμπτωμάτων της ανάρρωσης από μια ημικρανική κρίση και το στάδιο της επανόδου στην κανονικότητα. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να έχουμε συμπτώματα όπως ανάγκη για κατάκληση, υπάρχει περιορισμός και πάλι από το φως ή τους ήχους που πολλοί άνθρωποι σε αυτό το στάδιο ακόμα δεν τα θέλουν. Υπάρχει τάση σε κάποιους ανθρώπους για αυξημένη διούρηση, τάση για ύπνο ή και σε κάποιους άλλους ανθρώπους αντίθετα διέγερση και κινητοποίηση. Μια ημικρανική κρίση υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει μια φορά το μήνα ή και πιο αραιά. Τυχεροί όσοι άνθρωποι έχουν μια ημικρανική κρίση λίγες φορές το χρόνο, αλλά στους περισσότερους ανθρώπους με ημικρανία συμβαίνει περισσότερο συχνά από μια φορά το μήνα και υπάρχουν άνθρωποι που το φαινόμενο που περιέγραψα πριν μπορεί να συμβαίνει 2, 3 ή και περισσότερες φορές την εβδομάδα. Η ημικρανία λοιπόν ιατρικά μπορεί να χωριστεί σε διάφορες κατηγορίες. Η πρώτη διάκριση αφορά την ύπαρξη ημικρανίας με άβρα ή ημικρανίας χωρίς άβρα. Εδώ, παρότι όπως είπα η άβρα υφίσταται σε μία μειονότητα των ασθενών με ημικρανία, είναι ένα τόσο έντονο φαινόμενο που εντυπωσιάζει και δίνει το όνομά της στην πάθηση, ημικρανία με άβρα. Ενώ το 90% που δεν την έχει παίρνει το στερητικό, ημικρανία χωρίς άβρα. Όσον αφορά τη συχνότητα, η ημικρανία τα τελευταία χρόνια διακρίνεται σε μη συχνή ημικρανία, όπου τα συμπτώματα εμφανίζονται σε λιγότερες κατά μέσο όρο από μία ημέρα το μήνα, σε συχνή ημικρανία, όπου τα συμπτώματα εμφανίζονται από 2 ως και 14 μέρες το μήνα, άρα λίγο ή περισσότερο συχνή ημικρανία, και σε χρόνια ημικρανία, και εδώ θέλει λίγο προσοχή, γιατί σε αντίθεση με αυτό που ο καθένας μας καταλαβαίνει μιλώντας ελληνικά, δεν μιλάμε για μια πάθηση που υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, αλλά μιλάμε για μια πάθηση όπου τα συμπτώματα είναι περισσότερο παρόντα από τις μισές μέρες του μήνα. Σαν χρόνια ημικρανία, λοιπόν, ορίζουμε τους ανθρώπους που το τελευταίο τρίμηνο περισσότερες από 15 μέρες το μήνα έχουν συμπτώματα ημικρανίας. Στο δεύτερο μέρος του σημερινού διαδικτυακού μας σεμιναρίου θα σας μιλήσουμε για τα αποτελέσματα της έρευνας «Ημικρανία στην Ελλάδα 2020». Το ερωτηματολόγιο της έρευνας αποτελείται από 151 ερωτήσεις και πήραν μέρος πάνω από 2.100 ασθενείς. Οι ασθενείς χωρίστηκαν σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Αυτούς που έχουν διάγνωση από ημικρανία και σε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν επίσημη διάγνωση από ημικρανία, αλλά η κλινική τους εικόνα παραπέμπει σε ημικρανία. Αρχικά να ξεκινήσουμε με την κατανομή αναφύλων. Σύμφωνα με τα στοιχεία της έρευνας, το 92 περίπου των συμμετοχόντων ασθενών είναι γυναίκες. Στην ερώτηση πόσα χρόνια πάσχεται από ημικρανία, οι συμμετέχοντες δήλωσαν ότι η ημικρανία τους ταλαιπωρεί για πάνω από 10 χρόνια. Ενώ το 13,6 περίπου των συμμετεχόντων ξεκίνησε να έχει κρίση ημικρανίας στην παιδική τους ηλικία. Είναι γνωστό πως η ημικρανία είναι μια κληρονομική πάθηση. Αυτό αποτυπώθηκε και στην έρευνά μας, αφού η κληρονομική προδιάθεση καταγράφηκε στο 65,50 περίπου των συμμετοχόντων ασθενών. Η μητέρα φαίνεται πως είναι ο γονέας που πάσχει περισσότερο από ημικρανία. Στην ερώτηση αν οι ασθενείς έχουν επισκεφτεί γιατρό, ο οποίος να έχει διαγνώσει την ημικρανία, ένα ποσοστό 87,35% δηλώνει πως έχει επισκεφτεί νευρολόγο και έχει διαγνωστεί επίσημα με την ημικρανία. Πόσο ικανοποιημένοι είναι οι ασθενείς από τον γιατρό που τους παρακολουθεί και τις λύσεις που προτείνει. Το 88,7% των συμμετοχόντων βρίσκεται σε τακτική παρακολούθηση από νευρολόγο, ενώ το 27% περίπου δηλώνει ότι είναι πολύ ή πάρα πολύ ικανοποιημένοι από τον γιατρό που τους παρακολουθεί. Μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ερώτηση: πόσες μέρες το μήνα βιώνετε συμπτώματα ημικρανίας? Το 22 περίπου των συμμετοχόντων ασθενών έχει συμπτώματα ημικρανίας από 9 έως 14 ημέρες το μήνα. Πόσες ώρες διαρκεί συνήθως μια κρίση ημικρανίας αν κάποιος δεν πάρει παυσίπονο ή αν το παυσίπονο δεν πιάσει? Το 41% των συμμετοχόντων ασθενών στην έρευνα με διάγνωση ημικρανίας υποφέρει από 24 μέχρι και 72 ώρες εάν δεν πάρει παυσίπονο ή αν το παυσίπονο δεν πιάσει. Σε πόση ώρα είναι κάποιος ελεύθερος ημικρανίας από τη στιγμή που θα λάβει παυσίπονο?
Το 42,55% των συμμετοχόντων ασθενών υποφέρει πάνω από 2 ώρες, ακόμα και αν η θεραπευτική αγωγή που έχει λάβει πιάσει. Πάμε τώρα σε μια επίσης πολύ σημαντική ερώτηση. Ποιους θεωρείτε τους βασικότερους πυροδοτικούς μηχανισμούς της ημικρανίας? Ως βασικότερος πυροδοτικός μηχανισμός της ημικρανίας καταγράφεται στην έρευνα με ποσοστό 85 περίπου το στρες, η πίεση και η στεναχώρια. Ακολουθεί με ποσοστό περίπου 60% ο καιρός, έκθεση σε ζέστη, κρύο, ηλιοφάνεια, αέρα, αλλά και οι μεταβολές του καιρού. Πόσες μέρες την εβδομάδα λαμβάνει ο ημικρανικός ασθενής συμπτωματική αγωγή, παυσίπονα, κατά μέσο όρο το τελευταίο τρίμηνο? Το 35 περίπου δηλώνει πως λαμβάνει παυσίφωνα 3 έως 5 φορές την εβδομάδα, ενώ ένας περίπου στους 10 λαμβάνει 6 έως 7 φορές την εβδομάδα παυσίπονα για να αντιμετωπίσει την ημικρανία του. Πόσα χάπια λαμβάνει ο ημικρανικός ασθενής για την αντιμετώπιση της ημικρανίας κατά μέσο όρο? Περίπου ένα 20% παίρνει 5 έως 8 χάπια εβδομαδιαία, ενώ πάλι ένας στους 10 λαμβάνει πάνω από 8 χάπια ανά εβδομάδα. Και περνάμε τώρα στις επιπτώσεις που έχει η ημικρανία στη ζωή του ασθενούς, επαγγελματικές, κοινωνικές, οικογενειακές και οικονομικές. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της έρευνας. Στην ερώτηση ποιο ή ποια από τα παρακάτω θεωρείτε ότι επηρεάζεται εξαιρετικά σημαντικά αρνητικά από τις ημικρανίες σας, σε ένα ποσοστό 72% οι ημικρανικοί που πήραν μέρος στην έρευνά μας απάντησαν ότι οι σοβαρότερες επιπτώσεις έχουν να κάνουν με τον ψυχολογικό και συναισθηματικό τους κόσμο. Ενώ ένα ποσοστό περί το 68% θεωρεί πολύ σημαντικές τις επιπτώσεις στον οικογενειακό τομέα, τη σχέση τους με τον σύντροφό τους, με τα παιδιά τους ή τον οικογενειακό τους περίγυρο. Ενώ επίσης ένα πολύ σημαντικό 66% δηλώνει ότι η ημικρανία έχει αρνητική επίπτωση στον επαγγελματικό του τομέα, στην ικανότητα για εργασία και επαγγελματική επιτυχία. Ποιο είναι το οικονομικό αντίκτυπο της ημικρανίας στον ασθενή? Πόσα χρήματα εκτιμάτε ότι δαπανάτε κάθε χρόνο για την αντιμετώπιση της ημικρανίας σας? Έξοδα για ιατρικές επισκέψεις, φάρμακα ή συμμετοχή σε φάρμακα και παρακλινικές εξετάσεις που τυχόν κάνετε λόγω ημικρανίας. Εδώ φαίνεται ότι το κόστος δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο. Ένα ποσοστό περίπου 21% δηλώνει από 100 έως 250 ευρώ, ενώ περίπου 1 στους 10 δαπανά από 250 έως 500 ευρώ το χρόνο. Και πάμε στην επίπτωση που έχει η ημικρανία στον ψυχισμό του ασθενούς. Ένα μεγάλο ποσοστό από τους ανθρώπους που πήραν μέρος στην έρευνά μας, ένα ποσοστό 70,45%, αισθάνεται ότι οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν πως η ημικρανία δεν είναι ένας απλός πονοκέφαλος. Ένα αντίστοιχα μεγάλο ποσοστό, περίπου 65%, αισθάνεται ότι χάνει μέρος της ζωής του πονώντας. Αισθάνεται άγχος για την επόμενη κρίση, σε ποσοστό 55%. Αισθάνεται την ανάγκη να κρύψει την ημικρανία του από τους άλλους, σε ποσοστό 24%, ενώ αντίστοιχα πάλι σε ένα ποσοστό 24% αισθάνεται ότι απογοητεύει τα κοντινά του πρόσωπα. Εάν πρέπει κανείς να διαλέξει 4 λέξεις με τις οποίες μπορεί να περιγράψει πώς αισθάνεται τη ζωή του με την ημικρανία, θα έλεγε ότι είναι αγχωμένος, αβοήθητος, απογοητευμένος και θλιμμένος, ενώ πολλοί είναι αυτοί που αισθάνονται απεσιόδοξοι, φοβισμένοι ή οργισμένοι. Τέλος, ρωτήσαμε τους ασθενείς αν άλλαξε οτιδήποτε σε σχέση με τη θεραπεία της ημικρανίας τους σε όλο αυτό το διάστημα από την έναρξη της πανδημίας μέχρι τον Ιούλιο που έγινε η έρευνα λόγω των περιοριστικών μέτρων, και ουσιαστικά ένα πολύ σημαντικό ποσοστό απάντησε πως δεν άλλαξε τίποτα στη θεραπεία, δηλαδή ουσιαστικά η πανδημία δεν ήταν κάποιος λόγος για να αλλάξει κάτι στον τρόπο με τον οποίο ο ημικρανικός ασθενής αντιμετωπίζει την ημικρανία του. Η έρευνά μας περιέχει και άλλα στοιχεία, τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται υπό επεξεργασία. Πολύ σύντομα θα αναρτηθούν και θα δημοσιευθούν, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσουμε ξανά τον κύριο Βικελή και να σχολιάσει την έρευνά μας. Θα ήθελα καταρχάς να τονίσω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι πρόκειται για στοιχεία από έναν μεγάλο αριθμό ανθρώπων με ημικρανία. Ήταν περισσότεροι από 2.000 όσοι απάντησαν, και αυτό δίνει μεγάλη βαρύτητα στα ευρήματα. Ασφαλώς και η κλινική εικόνα της ημικρανίας έρχεται εντός των πλαισίων που περιέγραψα και εγώ και περιγράφουν και διεθνώς οι έρευνες, αλλά αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία από τις έρευνες είναι να βγαίνει η επίπτωση που υπάρχει από την ημικρανία στη ζωή των ανθρώπων που υποφέρουν από αυτή. Πολλές φορές τα ιατρικά βιβλία παραμένουν στο επίπεδο της κλινικής εικόνας που σας περιέγραψα ή στο επίπεδο των φαρμακευτικών λύσεων, αλλά πριν πάμε σε αυτά, πρέπει να γίνει απολύτως κατανοητό από όλους, όχι μόνο από όσους είναι κοντά σε ανθρώπους που έχουν ημικρανία, αλλά και από αυτούς που βρίσκονται στο επίπεδο να παίρνουν αποφάσεις για την υγεία, για την πολιτική υγείας και για το τι αποζημιώνεται ή όχι σε επίπεδο υγείας,
Τι σημαίνει μικρανία για έναν άνθρωπο? Σημαίνει μέρες που μπορεί να χάνει από την οικογένειά του, μέρες που μπορεί να χάνει από την εργασία του, και αυτό έχει επίπτωση όχι μόνο στο προσωπικό του εισόδημα, αλλά γενικά έχει οικονομική επιβάρυνση για το σύνολο της κοινωνίας, και βέβαια μέρες μιας ζωής η οποία σε κάποιες περιπτώσεις δεν καθορίζεται από την ελευθερία του καθενός να υλοποιεί τις επιλογές του, αλλά καθορίζεται από το φόβο της εμφάνισης μιας ημικρανικής κρίσης και ως εκ τούτου την ανάγκη να γίνουν επιλογές ώστε να αποφευθεί η πιθανότητα να εμφανιστεί μια τέτοια κρίση. Είναι πάρα πολύ λοιπόν σημαντικό να τονίζονται τα συμπτώματα της ημικρανίας, αλλά εξίσου σημαντικό να τονίζεται η επιβάρυνση που προκαλεί η ημικρανία στη ζωή των ανθρώπων, ώστε όλοι πια να μπορούμε να συνδράμουμε στην αντιμετώπιση αυτής της νόσου έχοντας την πλήρη εικόνα. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται και το σημερινό διαδικτυακό μας σεμινάριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσοχή σας.